Πατέρα μου, τι θα ήθελες να μας πεις μαζί με τα αγγελούδια που έχεις δίπλα σου? Μέχρι τώρα μ' άρεσε να ψάλλω. Αρέσει στον Θεό να μας ακούει, να Του ψάλλουμε και να Τον ευχαριστούμε και να Τον δοξολογούμε. Μα σήμερα σκέφτηκα ότι πόσο θα γινόταν ο Χριστός που θα ακούγε δυο μικρά παιδάκια να Του ψάλλουμε. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή ξέρω ότι και εσείς σήμερα θα χαρείτε πολύ με αυτή την υπέροχη ψαλμωδία τους, γι' αυτό Βασίλη μου και εσύ, και Μιχαήλα μου, θα πούμε το Χριστός Ανέστη. Ε, να μας ακούσουν όλοι, να μας ακούσει και ο αγαπημένος μας Ιησούς για να μας ευλογήσει. Ε. Λοιπόν, πάμε να το πούμε δυνατά. Χριστός Ανέστη, εκ νεκρών φανάτων, έτσι, οι άγγελοι στον ουρανό χτυπούν τα παναμάγια. Σίγουρα θα σας χειροκρότησαν οι άγγελοι, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Όταν οι άγγελοι βλέπουν μικρά παιδάκια να ψάλλουν, χαίρονται πολύ. Λοιπόν, εδώ, αδερφοί μου, θέλω εσείς οι μαμάδες, τα παιδιά σας να τα μάθετε να ψάλλουν σαν το αγγελάκι αυτό. Εντάξει, κάθε φορά που θα μαθαίνετε τα παιδιά σας να ψάλλουν, ο Χριστός θα έρχεται και θα ευλογεί τα σπιτάκια σας. Τι άλλο θέλετε, τι άλλο πιο όμορφο θέλετε, ε? Ναι, έτσι, ναι, βέβαια. Λοιπόν, έλα και εδώ, και εσύ και εσύ και εσύ και εδώ, μαζί μου, εδώ και εδώ. Λοιπόν, τώρα θα μου πείτε και κάτι άλλο. Θα μου πεις κάτι για την Παναγία μας. Δεν είμαι σίγουρος για αυτό το ξύλο. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, θα μας πείτε και κάτι άλλο, μια άλλη προσευχούλα. Έλα, πες μου, στην Παναγία μας. Τι? Θεωτό και Παρθένε, ξέρεις. Έλα, πάμε. Παρακαλώ την Παναγία να σκεπάζει αυτά τα παιδιά και όλα τα παιδιά του κόσμου και να ευλογεί και εσάς μανάδες για να μάθετε στα παιδιά σας να ψάλλουν ύμνους στον Χριστό και στην Παναγιά μας. Ο Θεός να σας ευλογεί όλους. Πέστε το κι εσείς, ο Θεός να σας ευλογεί όλους. Εσύ το πεις, Βασίλη. Ο Θεός να σας ευλογεί όλους. Ο Θεός να ευλογεί όλους. Όλους, ωραία. Γεια σας, αγαπητοί. Γεια σας.